Κεφάλαιο 5. Το δόσιμο έχει θείο οξυγόνο. Οι άνθρωποι ξεχνούν αυτούς που υποφέρουν. Γέροντα, έχετε πει ότι όσο αποφεύγεις την ανθρώπινη παρηγοριά, τόσο λαμβάνεις την θεία. Γι' αυτό καταλαβαίνεις περισσότερο την προσευχή αν είσαι νηστικός. Ναι, αλλά και ένας νηστικός καταλαβαίνει και τον νηστικό. Ένας χορτάτος δεν τον καταλαβαίνει. Άκουσα ότι κάπου πετούν τα φαγητά και λίγο πιο κάτω υπάρχουν ρωσοπρόσφυγες που δεν έχουν να φάνε. Ζουν οι καημένοι μέσα στα θερμοκήπια, σε κάτι παράγγες από λαμαρίνες. Ας πούμε ότι δεν ξέρουν πως εκεί κοντά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν ανάγκη. Καλά, δεν ρωτούν να μάθουν, να τα πετούν. Εμείς και αυτό το άχρηστο που έχουμε δεν το δίνουμε. Είναι αμαρτία άλλος να δυσκολεύεται να αγοράσει κάτι που του χρειάζεται και άλλος να έχει πράγματα που δεν τα χρησιμοποιεί και να μην τα δίνει σε αυτόν που τα έχει ανάγκη. Αυτό για μένα είναι η μεγαλύτερη κόλαση. Στην κρίση θα μας πει ο Χριστός: «Επείνασα και ουκ εδωκατέμι φαγήν». Μερικοί που τα έχουν όλα λένε: «Δεν υπάρχει φτώχεια σήμερα». Δεν σκέφτονται τον άλλον, δεν μπαίνουν στη θέση του άλλου για να μην ενοχληθούν και χάσουν την ησυχία τους. Έτσι όμως πώς να βρουν τον φτωχό? Αν σκέφτεται κανείς τον άλλον, βρίσκει τον φτωχό και βρίσκει και από τι έχει ανάγκη. Υπάρχουν τόσα ορφανά που δεν έχουν έναν άνθρωπο να χαϊδέψει λίγο το κεφαλάκι τους. Οι άνθρωποι ξεχνούν όσους υποφέρουν. Ο νους τους είναι σε όσους καλοπερνούν και συγκρίνουν με αυτούς τον εαυτό τους και όχι με εκείνους που υποφέρουν. Αν σκέφτονταν λιγάκι λόγου χάρη μερικούς βορειοϊπηρώτες, οι οποίοι επειδή έκαναν τον σταυρό τους είναι οι καημένοι 20 χρόνια στη φυλακή σε έναν χώρο 1x1, θα έβλεπαν αλλιώς τα πράγματα. Φοβερό, ούτε καν μπορούμε να το σκεφτούμε. Ξέρετε τι θα πει 1x1? Ούτε καθιστός, ούτε ξαπλωτός, ούτε όρθιος. Και παράθυρο, αν έχει καμιά τρύπα, δηλαδή γέροντα σε τάφους. Στον τάφο τουλάχιστον είσαι τεντωμένος. Και τι μαρτύρια. Πολύ δυστυχία πάντως υπάρχει σήμερα, γιατί φτιάχνουν πυρομαχικά και εγκατέλειψαν τον κόσμο. Στην Αφρική είχα δει να τρώνε κοπριές από γκαμίλες. Οι άνθρωποι εκεί έχουν κάτι σώματα που δεν μοιάζουν με σώματα, σαν βατράχια είναι, και ο θώρακας είναι σαν ένα καλαθάκι με βέργες. Γιατί πονάω? Εμείς τα έχουμε όλα, γι' αυτό δεν πονούμε τους άλλους και θέλουμε να πάμε και στον παράδεισο. Όταν είχα πάει στην Ιερά Μονή στο Μίου το 1958, ήταν στην Κόντσα ένας προτεστάντης που τον ενίσχυσαν οικονομικά από την Αμερική και είχε προσιλητήσει 80 οικογένειες. Είχε χτίσει μάλιστα και ένα οίκημα για να συγκεντρώνονται. Οι καημένοι άνθρωποι είχαν μεγάλη ανάγκη και από τη μεγάλη φτώχεια αναγκάζονταν να γίνουν προτεστάντες, γιατί εκείνοι τους βοηθούσαν οικονομικά. Μια μέρα μου είπε κάποιος: «Εγώ όχι μόνον προτεστάντης, αλλά και Εβραίος γίνομαι, γιατί έχω ανάγκη». Όταν το άκουσα αυτό, είπα: «Κάτι πρέπει να γίνει». Μάζεψα μερικούς που είχαν κάποια οικονομική άνεση και μπορούσαν να βοηθήσουν και τους μίλησα. Τότε οι καημένοι ήταν τελείως κοσμικοί, αλλά είχαν καλή διάθεση. Μια ψυχή συγκεκριμένα, παρόλο που και αυτή ήταν τελείως κοσμική, είχε μεγάλη καρδιά. Όταν την είδα για πρώτη φορά είπα: «Απ' έξω φαίνεται σάπιο ξύλο,
αλλά μέσα είναι δαδί. Αποφασίσαμε λοιπόν να συγκεντρώσουμε μερικά χρήματα και να τα δίνουμε σε φτωχές οικογένειες. Όσα συγκεντρώναμε, τους έλεγα να πηγαίνουν να τα δίνουν οι ίδιοι στους φτωχούς για να συγκινηθούν και να βοηθηθούν πνευματικά. Έτσι και πέτρινη να είναι η καρδιά τους, μαλακώνει, γίνεται ανθρώπινη και θα τους ανοιχτεί και η πύλη του παραδείσου. Σε λίγο όλοι αυτοί άλλαξαν, γιατί έβλεπαν την δυστυχία που υπήρχε και δεν τους έκανε καρδιά να πάνε στα κέντρα να διασκεδάσουν. «Μας έχεις αφοπλίσει», μου έλεγαν. «Πώς να πάμε τώρα να διασκεδάσουμε?» Ήρθαν και κοντά στην εκκλησία. Ένας μάλιστα έμαθα αργότερα ότι είχε γίνει και ψάλτης, αλλά και οι 80 οικογένειες με την χάρη του Θεού, η μία μετά την άλλη, επέστρεψαν στην Ορθοδοξία. Όταν αργότερα ήρθαν Αμερικανοί προτεστάντες να δουν το έργο του προτεστάντη που τις είχε προσελητήσει, τον πέρασαν από δίκη γιατί δεν είχε πια οπαδούς. Γέροντα, άλλοι ζητούν εύκολα βοήθεια όταν έχουν ανάγκη και άλλοι δεν λένε τίποτε. Λοιπόν, ντρέπονται και δεν θέλουν να εκτεθούν. Αυτοί έχουν περισσότερη ανάγκη. Εκεί πιάνεται πιο πολύ βοήθεια. Ξέρω 2 γιατρούς που κάτι τους συνέβη και δεν είχαν χρήματα ούτε μια ασπιρίνη να πάρουν. Ο άνθρωπος που έχει αγάπη δεν αρκείται στο να δώσει μόνο σε όποιον του ζητήσει ελεημοσύνη, αλλά ψάχνει να βρει ανθρώπους που έχουν ανάγκη για να τους συμπαρασταθεί. Η μητέρα μου φρόντισε πολύ να βρει τέτοιες περιπτώσεις. Κριτήριο αγάπης: όταν ένας έχει και δίνει ελεημοσύνη, δεν μπορείς να καταλάβεις αν έχει αγάπη ή όχι, γιατί μπορεί να δίνει όχι από αγάπη, αλλά για να ξεφορτωθεί κάποια πράγματα. Όταν στερείται και δίνει, τότε φαίνεται η αγάπη του. Πιστεύω, ας υποθέσουμε ότι έχω αγάπη. Ο Θεός, για να δοκιμάσει την αγάπη μου, μου στέλνει ένα φτωχό. Αν έχω λόγου χάρη 2 ορολόγια, ένα καλό και ένα λίγο χαλασμένο, και δώσω το χαλασμένο στο φτωχό, σημαίνει ότι η αγάπη μου είναι δευτέρας ποιότητος. Αν έχω πραγματική αγάπη, θα δώσω το καλό στον φτωχό. Μπαίνει όμως η βλαμμένη λογική και λέμε: τι, το καλό θα δώσω? Γι' αυτόν, αφού δεν έχει κανένα ρολόι, καλό είναι και το παλιό, και δίνω το παλιό. Αλλά όταν δίνεις το παλιό, ζει ο παλαιός άνθρωπος ακόμη μέσα σου. Αν δίνεις το καινούριο, είσαι αναγεννημένος άνθρωπος. Κολάσιμη κατάσταση είναι όταν κρατάς και τα 2 και δεν δίνεις κανένα. Γέροντα, πώς βγαίνει κανείς από αυτήν την κατάσταση? Να σκεφτεί. Αν ήταν ο ίδιος ο Χριστός, τι θα έδινα? Ασφαλώς το καλύτερο. Έτσι καταλαβαίνει ποια είναι η πραγματική αγάπη. Θα πάρει λοιπόν μια γερή απόφαση και την άλλη φορά θα δώσει το καλύτερο. Μπορεί λίγο να δυσκολευτεί στις αρχές, αλλά αν αγωνίζεται με αυτόν τον τρόπο, θα φτάσει σε κατάσταση να δίνει και το παλιό και το καινούριο, για να διευκολύνει τους άλλους και αυτός να μην έχει ρολόι, αλλά να έχει μέσα του τον Χριστό και να ακούει το γλυκό χτύπημα της καρδιάς του που θα σκυρτά από θεϊκή χαρά. Αν σου αφαιρέσουν το ημάτιο και εσύ δώσεις και τον χιτώνα που έχεις, θα σε ντύσει μετά ο Χριστός. Αν πονάς έναν ταλέπορο και τον βοηθάς, σκέψου αν ήταν ο ίδιος ο Χριστός, τι θυσία θα έκανες. Έτσι δίνει κανείς εξετάσεις. Στον πλησίον του ο πιστός άνθρωπος βλέπει το πρόσωπο του Χριστού και ο ίδιος ο Χριστός λέει:
Αυτό που κάνετε σε έναν ταλέπορο είναι σαν να το κάνετε σε μένα. Βέβαια, την τιμή την απομένει στον καθένα ανάλογα, αλλά η αγάπη είναι ίδια για όλους. Στην καρδιά του την ίδια θέση έχει ένας υπουργός και ένας φτωχός, ένας στρατηγός και ένας στρατιώτης. Γέροντα, πώς συμβαίνει μερικές φορές αυτός που βοηθιέται να φέρεται άσχημα προς αυτόν που τον βοήθησε? Ο διάβολος πάει και κεντάει τον άλλον ώστε να μας φερθεί άσχημα και να αγανακτήσουμε, οπότε χάνουμε το καλό. Δεν φταίει ο άνθρωπος. Ο διάβολος κεντάει τον άλλον για να μας κάνει να τα χάσουμε όλα. Όταν κάνετε μια καλοσύνη, να αισθάνεστε πάντα πως ό,τι κάνετε έχετε υποχρέωση να το κάνετε και να είστε έτοιμες να αντιμετωπίσετε πειρασμό για να μην χάσετε το καλό που κάνατε, αλλά να το κερδίσετε όλο. Κάνει λόγου χάρη ένας μία ελεημοσύνη χωρίς να έχει σκοπό να την φανερώσει. Μπαίνει ο πειρασμός στη μέση και βάζει άλλους να του πούν «Εσύ, ο φιλάργυρος που δεν έκανες τίποτε» κτλ. «Ο τάδε έκανε αυτό, ο τάδε εκείνο», για να τον αναγκάσει να πει κι αυτός ταπεινά «Έκανα κι εγώ κάτι μικρό, ένα νοσοκομείο», ή να τον αναγκάσει να αγανακτήσει και να πει «Ποιος, εγώ που έκανα αυτό και αυτό», και να τα χάσει όλα. Ή θα βάλει αυτόν που ευεργέτησε να του πει «Αχάριστε, εκμεταλλευτά» και τα λοιπά, μέχρι να του απαντήσει «Εγώ εκμεταλλευτής, εγώ που σου έκανα εκείνη την καλοσύνη, εκείνη την ευεργεσία». Βρε τον αχάριστο, θα πει μετά, δεν ήθελα να μου πει ευχαριστώ, αλλά τουλάχιστον να το αναγνώριζε. Όταν όμως κανείς περιμένει αναγνώριση, πάει, τα χάνει όλα. Ενώ αν βάλει έναν καλό λογισμό και πει «Καλύτερα που ξέχασα την καλοσύνη που του έκανα», ή μπορεί να ήταν στενοχωρημένος ή κουρασμένος, γι' αυτό μίλησε έτσι, δικαιολογεί τον άλλον και δεν χάνει. Όταν δεν περιμένουμε ανταπόδοση, τότε έχουμε καθαρό μισθό. Ο Χριστός έκανε το παν για μας και εμείς τον σταυρώσαμε. Τι ψάλουμε? Αντί του μάνα χολήν, πάντοτε να προσπαθούμε να κάνουμε το καλό χωρίς να περιμένουμε ανταπόδοση. Αυτός που δίνει δέχεται θεϊκή χαρά. Δύο χαρές υπάρχουν στον άνθρωπο. Μία χαρά όταν παίρνει και μία χαρά όταν δίνει. Δεν συγκρίνεται η χαρά που νιώθει κανείς όταν δίνει με τη χαρά που νιώθει όταν παίρνει. Ο άνθρωπος, για να καταλάβει αν προχωράει σωστά πνευματικά, πρέπει να εξετάσει καταρχάς αν χαίρεται όταν δίνει και όχι όταν παίρνει. Αν νιώθει στενοχώρια όταν τον δίνουν και χαρά όταν δίνει. Ύστερα, αν εργάζεται σωστά πνευματικά, όταν κάνει κανένα καλό δεν το θυμάται ποτέ, αλλά δεν ξεχνάει ποτέ και το παραμικρό καλό που του κάνουν. Δεν μπορεί να κλείσει μάτι από την παραμικρή ευεργεσία των άλλων. Μπορεί αυτός να έχει δώσει ένα αμπέλι στον άλλον και να το έχει ξεχάσει. Αν όμως ο άλλος του δώσει ένα τσαμπί στα φίλια από το αμπέλι που εκείνος του χάρισε, δεν μπορεί να το ξεχάσει ποτέ. Ή μπορεί να έχει δώσει σε κάποιον πολλές ξυλόγλυπτες εικόνες και να μην το θυμάται. Αν εκείνος του δώσει μια εικονίτσα πλαστικοποιημένη, αυτός συγκινείται από την εικονίτσα αυτή, παρόλο που είναι μικρής αξίας, και από ευγνωμοσύνη σκέφτεται πώς να το ανταποδώσει. Ακόμη και ολόκληρη η εκκλησία μπορεί να δώσει και το οικόπεδο και να το ξεχάσει. Δηλαδή, η σωστή πνευματική πορεία είναι να ξεχνάει κανείς τα καλά που κάνει και να θυμάται τα καλά που του κάνουν οι άλλοι. Όταν φτάσει σε αυτήν την κατάσταση ο άνθρωπος, τότε είναι άνθρωπος του Θεού. Αν όμως συνέχεια ξεχνάει τις καλοσύνες που του έκαναν οι άλλοι και θυμάται τις καλοσύνες που έκανε αυτός,
Αυτή είναι αντίθετη εργασία από αυτήν που ζητάει ο Χριστός. Αλλά και όταν σκέφτεται «εσύ μου έδωσες τόσο και εγώ σου έδωσα τόσο», αυτό πάλι είναι μπακαλίστικο πράγμα. Εγώ κοιτάω να δώσω σε αυτόν που έχει μεγαλύτερη ανάγκη. Δεν υπολογίζω μπακαλίστικα «ο τάδε μου έδωσε αυτά τα βιβλία και εγώ τώρα σε αυτόν χρωστάω τόσα, οπότε πρέπει να του τα δώσω για να εξοφλήσω», ή «αν ο άλλος δεν μου έδωσε, δεν θα του δώσω κι εγώ τίποτε». Και αυτό είναι μια ανθρώπινη δικαιοσύνη. Αυτός που παίρνει κάτι δέχεται ανθρώπινη χαρά. Αυτός που δίνει δέχεται θεϊκή χαρά. Την θεϊκή χαρά με δώσιμο την παίρνουμε. Μου δίνει λόγου χάρη κάποιος ένα βιβλίο. Αυτός τώρα χαίρεται πνευματικά, θεϊκά, και εγώ που πήρα το βιβλίο χαίρομαι ανθρώπινα. Όταν και εγώ δώσω το βιβλίο θα χαρώ και εγώ πνευματικά, και ο άλλος που θα το πάρει θα χαρεί ανθρώπινα. Όταν και εκείνος το δώσει θα χαρεί και αυτός θεϊκά, και εκείνος που θα το πάρει θα χαρεί ανθρώπινα. Αν όμως και αυτός το δώσει, τότε θα χαρεί και θεϊκά και ούτω καθεξής. Βλέπετε πως με ένα πράγμα μπορούν πολλοί άνθρωποι να χαρούν και ανθρώπινα και θεϊκά. Να μάθει κανείς να χαίρεται με το να δίνει. Όταν χαίρεται με το να δίνει, είναι τοποθετημένο σωστά. Είναι δικτυωμένος με τον Χριστό. Έχει την Θεία Χάρη. Όταν δίνει ή προσφέρει κάτι, η χαρά που νιώθει έχει θείο οξυγόνο. Όταν χαίρεται με το να λαμβάνει ή να θυσιάζονται οι άλλοι για αυτόν, αυτή η χαρά έχει μπόχα, ασφυξία. Τέτοιοι άνθρωποι που δίνονται χωρίς να υπολογίζουν τον εαυτό τους θα μας κρίνουν μεθαύριο. Τι χαρά νιώθουν αυτοί οι άνθρωποι? Αυτούς τους προστατεύει ο Χριστός. Αλλά οι περισσότεροι άνθρωποι χαίρονται με το να παίρνουν και στερούνται τη θεϊκή χαρά. Γι' αυτό είναι βασανισμένοι. Ο Χριστός συγκινείται όταν αγαπάμε τον πλησίον μας πιο πολύ από τον εαυτό μας και μας γεμίζει με θεία ευφροσύνη. Βλέπεις, εκείνος δεν περιορίστηκε στο αγαπήσεις τον πλησίον σου ως σε αυτόν, αλλά θυσιάστηκε για τον άνθρωπο. Ο φιλάργυρος μαζεύει για να τα βρουν οι άλλοι. Γέροντα, είναι δύο αδελφάκια. Το μικρό δίνει, ενώ το μεγάλο δεν δίνει. Να μάθουν οι γονείς και στο μεγάλο να γλυκαίνεται από το να δίνει. Αν το μεγάλο δουλέψει πάνω σε αυτό, θα έχει μεγαλύτερο μισθό από το μικρό που από τη φύση του δίνει και θα γίνει καλύτερο. Γέροντα, πώς θα απαλλαγεί κανείς από την στενότητα της καρδιάς, από την δυσκολία που έχει να δίνει? Τι, είσαι τσιγκούνα, θα σε πετάξω έξω? Και στην διακονία λόγου χάρη, όταν είσαι στο αρχονταρίκι, να πάρεις μια γενική ευλογία για να μπορείς να δίνεις. Βλέπεις και ο Θεός πόσο άφθονα δίνει σε όλους τις ευλογίες Του. Αν δεν συνηθίσει να δίνει κανείς, μαθαίνει στην τσιγκουνιά και δυσκολεύεται μετά να δώσει. Ο φιλάργυρος είναι κουμπαράς. Μαζεύει αυτός για να τα βρουν οι άλλοι. Χάνει έτσι τη χαρά του δωσήματος και την θεία ανταπόδοση. Λέω σε έναν πλούσιο μια φορά: «Τι τα μαζεύεις? Υποχρεώσεις δεν έχεις. Τι θα τα κάνεις?» «Εδώ θα μείνουν», μου λέει, «όταν πεθάνω». «Εγώ σου δίνω ευλογία», του λέω, «να τα πάρεις επάνω όλα». «Εδώ θα μείνουν», ξαναλέει. «Άμα πεθάνω, ας τα πάρουν οι άλλοι». «Εδώ θα μείνουν», του λέω. «Ο σκοπός είναι να τα δώσεις με τα ίδια σου τα χέρια τώρα που ζεις». Δεν υπάρχει πιο ανόητος άνθρωπος από τον πλεονέκτη που μαζεύει συνέχεια και ζει συνέχεια με στέρηση και τελικά αγοράζει την κόλαση με τις συγκεντρωμένες του οικονομίες. Το έχει τελείως χαμένο, γιατί δεν θύμει και χάνεται με υλικά πράγματα. Οπότε χάνει τον Χριστό. Τον τσιγκούνι τον κοροϊδεύουν και οι άλλοι. Ήταν ένας πολύ πλούσιος κτηματίας.
Είχε χωράφια σε μια επαρχία, είχε και στην Αθήνα διαμερίσματα, αλλά ήταν πολύ τσιγκούνης. Μια φορά έφτιαξε μια χύτρα φασολάδα τελείως νερουλή για να φάνε οι εργάτες που δούλευαν στα χωράφια του. Παλιά δούλευαν οι καημένοι από το πρωί πριν βγει ο ήλιος μέχρι να βασιλέψει. Το μεσημέρι που σταμάτησαν λίγο για να ξεκουραστούν, άδειασε το αφεντικό μέσα σε έναν ταβά τη φασολάδα και φώναξε τους εργάτες να φάνε. Κάθισαν γύρω γύρω οι καημένοι εργάτες και άρχισαν να τρώνε. Πότε έπιαναν με το κουτάλι από κανένα φασόλι, πότε μόνον ζουμί. Ένας εργάτης ήταν πολύ πειραχτήρι. Αφήνει το κουτάλι του και πάει παραπέρα. Βγάζει τις αρβίλες του, τις κάλτσες του και προχωράει να μπει μέσα στον ταβά. «Τι κάνεις?» του λένε οι άλλοι. «Λέω να μπω μέσα, μήπως πιάσω κανένα φασόλι», τους λέει. Τόσο τσιγκούνης ήταν εκείνος ο ταλέπορος. Γι' αυτό 1000 φορές να τον κυριέψει σπατάλη τον άνθρωπο παρά η τσιγκουνιά. Η τσιγκουνιά είναι αρρώστια, γέροντα. Πολύ μεγάλη αρρώστια. Άμα κυριέψει τον άνθρωπο η τσιγκουνιά, μεγαλύτερη αρρώστια δεν υπάρχει. Η οικονομία καλή είναι, αλλά να προσέξει κανείς να μην τον κυριέψει σιγά σιγά ο πειρασμός με την τσιγκουνιά. Μερικοί, γέροντα, από την τσιγκουνιά μένουν νηστικοί, μόνο νηστικοί. Ήταν ένας έμπορος πλούσιος που είχε ένα μεγάλο εμπορικό και έκοβε με τον σουγιά στα 3 εκείνα τα σπίρτα τα πλακέ. Μια άλλη, πολύ πλούσια, είχε ένα θιαφοκέρι. Κρατούσε κάρβουνα και έπαιρνε με το θιαφοκέρι από τα κάρβουνα να ανάψει τη φωτιά για να μην ξοδέψει κανένα σπίρτο. Και είχε σπίτια, κτήματα, μεγάλη περιουσία. Δεν λέω να είναι κανείς σπάταλος, αλλά τουλάχιστον όταν κάποιος είναι σπάταλος, αν του ζητήσεις κάτι, εύκολα θα σου το δώσει. Αν είναι τσιγκούνης, θα λυπάται να σου το δώσει. Ήταν μια φορά 2 νοικοκυρές και συζητούσαν στη γειτονιά για σαλάτες, για ξύδια, και πάνω στη συζήτηση είπε η μία: «Έχω πολύ καλό ξύδι». Μια φορά χρειάστηκε η άλλη βουκαριάρα λίγο ξύδι και πήγε να τη ζητήσει. «Άκου εδώ», της λέει εκείνη, «εγώ αν το έδινα δεν θα είχα ξύδι 7 χρονών». Καλά είναι να κάνει οικονομία κανείς και να δίνει. Οικονόμους δεν θα πει τσιγκούνης. Ο πατέρας μου χρήματα δεν κρατούσε. Στα Φάρασα δεν είχαν ξενοδοχείο. Το σπίτι μας ήταν σαν ξενοδοχείο. Όποιος ερχόταν στο χωριό, στον πρόεδρο θα πήγαινε να μείνει. Θα έτρωγε, θα του έπλαναν τα πόδια, θα του έδιναν και καθαρές κάλτσες. Τώρα βλέπω ότι σε μερικά προσκυνήματα έχουν αποθήκες ολόκληρες με κανδύλια και δεν λέμε «Έχουμε, μη μας δίνετε άλλα». Αυτά ούτε μπορούν να τα χρησιμοποιήσουν, ούτε να τα πουλήσουν, αλλά ούτε και να τα δίνουν. Όταν αρχίζει να μαζεύει κανείς, δένεται και δεν μπορεί να δώσει. Αν όμως αρχίσει να μην μαζεύει πράγματα και τα δίνει, τότε θα μαζευτεί η καρδιά στον Χριστό χωρίς να το καταλάβει. Μία χήρα να μην έχει χρήματα να αγοράσει ένα πύχη ύφασμα να ντύσει τα παιδιά της και εγώ να μαζεύω. Πώς να το ανεχθώ αυτό? Στο καλύβι δεν έχω ούτε πιάτα ούτε κατσαρόλια. Τενεκεδάκια έχω. Προτιμώ ένα 500 να το δώσω σε ένα φοιτητή να πάει από το ένα μοναστήρι στο άλλο παρά να πάρω κάτι για μένα. Αν δεν μαζεύεις, έχεις ευλογία από τον Θεό. Όταν δίνεις ευλογία, παίρνεις ευλογία. Η ευλογία γεννάει ευλογία. Λόγοι γέροντος Παϊσίου Αγιορείτου. Μία παραγωγή του ραδιοφωνικού σταθμού Άγια Μετέωρα.